Δεν το πιστεύω. Πήρα αυτά τα μαντάτα που άκουσα πάλι. Τέτοιο καημό δεν έχω δει. Δεν έχει πεθάνει, μη λες μαλακίες. Που γιατί με τιμωρείς έτσι το βασιλιό, τον επίτροπο. Γιατί. Θα πάρουμε τον βούλο. Και κύριε, τι γίνεται εδώ? Ποιος έχασε στο λαχείο? Άρπα! Τρέχτε, τρέχτε! Δεν αντέχω άλλο. Είμαι λυπημένος και χλεβρισμένος. Τα Playmobil πέφτουν πιο δύσκολα. Αρχιτέκτονα! Ακούστε όλοι, το βούλο θυμήθιαμε. Άρπα μείωνε ρε. Κάτσε και λες μαλακίες. Το βούλο. Και κύριε, έχει χάσει το μυαλό του αυτός με το αεροπλάνο. Δεν έχεις άδεια προσγείωση.